το θρίλερ συνεχίζεται όσον αφορά στη μοίρα του αεροσκάφους που κατέπεσε την Κυριακή στο Ιράν με 65 επιβάτες. Νωρίς το πρωί της Δευτέρας, διασώστες είπαν πως ένα ντρόουν βρήκε συντρίμμια του αεροσκάφους. Λίγο αργότερα όμως, η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας ανακοίνωσε πως δεν μπορεί να επιβεβαιώσει την πληροφορία. Το δικινητήριο ATR-72 είχε απογειωθεί από το αεροδρόμιο Μεραμπάτ στη Τεχεράνη με προορισμό τη Γιασούτζ. Το σημείο όπου επικεντρώνονται οι έρευνες βρίσκεται σε απόσταση 22 χιλιόμετρων από τον τελικό προορισμό της πτήσης. Οι έρευνες είχαν σταματήσει προσωρινά το βράδυ της Κυριακής λόγω των κάκιστων καιρικών συνθήκων.